Τουρου. Επόμενος σταθμός, Κηφισιά, τερματικός σταθμός. Next station, Κηφισιά, terminal station. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Κατ. Next station, Κατ. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Μαρούσι. Next station, Μαρούσι. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Νερατζιώτισσα. Ανταπόκριση με τον προαστιακό σιδηρόδρομο. Next station, Νερατζιώτισσα. Connection with suburb of the railway. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Ειρήνη. Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο. Next station, Ειρήνη. Olympic Stadium. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Ηράκλειο. Next station, Ηράκλειο. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Νέα Ιωνία. Next station, Νέα Ιωνία. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Πευκάκια. Next station, Πευκάκια. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Περισσός. Next station, Περισσός. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Άνω Πατήσια. Next station, Άνω Πατήσια. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Άγιος Ελευθέριος. Next station, Άγιος Ελευθέριος. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Κάτω Πατήσια. Next station, Κάτω Πατήσια. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Άγιος Νικόλαος. Παρακαλούμε προσοχή στο κενό μεταξύ Συρμού και Αποβάθρας. Next station, Άγιος Νικόλαος. Please mind the gap between the train and the platform. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Αττική. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, ελληνικό. Next stop, Αττική. Change here for line 2, Ανθούπολη, ελληνικό. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Βικτόρια. Next station, Βικτόρια. Τουρουρου. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε το χαρακτηριστικό ήχο για το πλήσιμο το φυρμό του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρείται αμέσως. Ευχαριστώ. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Ομόνια. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, ελληνικό. Next stop, Ομόνια. Change here for line 2, Ανθούπολη, ελληνικό. Τουρουρου. Επόμενος σταθμός, Μοναστηράκι. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, αεροδρόμιο. Next station, Μοναστηράκι. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Θησίο. Next station, Θησίο. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Πετράλωνα. Next station, Πετράλωνα. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Ταύρος. Next station, Ταύρος. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Καλιθέα. Next station, Καλιθέα. Τουρουρου. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε το χαρακτηριστικό ήχο για το πλήσιμο το φυρμό του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρείται αμέσως. Ευχαριστώ. Τουρου. Επόμενος σταθμός, Μοσχάτο. Next station, Μοσχάτο. Τουρουρου. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε το χαρακτηριστικό ήχο για το πλήσιμο το φυρμό του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρείται αμέσως. Ευχαριστώ. Τουρου.
Επόμενος σταθμός Φάληρο. Ανταπόκριση με το τραμ γραμμή 7. Next station Φάληρο. Connection with tram line 7. Επόμενος σταθμός Πειραιάς. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Τερματικός σταθμός. Next station Πειραιώς. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Terminal station.